Δεύτερη συνεχόμενη νίκη για τον Ηρόδοτο που επικράτησε ένα 5 του Αετού Ανογείων για την 8η αγωνιστική στην Α1 κατηγορία της ΕΠΣΗ. Η ομάδα της Νέας Ελικανασού ανέβασε στροφές στο δεύτερο ημίχρονο, όπου είχε και μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα στην επίθεση. Στο πρώτο 45 λεπτό, οι Κιανόλευκοι πήραν το προβάδισμα μόλις το 6 λεπτό με τον Μισελουδάκη και το 0-1 ήταν το σκορ που οδήγησε τις δύο ομάδες από δυτήρια για την ανάπαυλα. Ο Γαρεφαλάκης ήταν αυτός που πέτυχε το δεύτερο γκολ το φιλοξενούμενο στο 61ο λεπτό, ενώ ο Μισελουδάκης στο 75 ανέβασε το δίκτυο σκορ στο 0-3. Με το προσωπικό χατρίκ του έμπειρου επιθετικού έγινε το 0-4 στο 78, ενώ ο Αντωνακούδης χρήστηκε σκορ για τον Αετό Ανογείων λίγο πριν συμπληρωθούν τα 90 λεπτά, σημειώνοντας το 1-4. Το κερασάκι στην τούρτα έβαλε για τον Ηρόδοτο ο ταλαντούχος Αλέξανδρος Μαυραντονάκης, διαμορφώνοντας το τελικό 1-5 λίγο πριν το σφύριγμα της λήξης από τον διαιτητή Κλαμπατσέα. Όσο αφορά το παιχνίδι, θα πω ότι είχαμε μια μεστή εικόνα, πραγματικά. Ίσως ήταν το καλύτερο μας παιχνίδι από την αρχή της χρονιάς. Με καλή οργάνωση το παιχνίδι μας, με διάθεση να συνεργαστούμε, με πάρα πολύ ωραίες συνέργειες. Και αν εξαιρέσω ένα διάστημα από το 30 στο 45, εκεί που βγάλαμε πάλι την επιπολαιότητα που έτσι δεν θέλω να την έχουμε σαν ομάδα, νομίζω ότι ως όλο το άλλο το κομμάτι του 90 λεπτού είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι από τα παιδιά, από την προσπάθεια που έκαναν, από τον τρόπο που έπαιξαν. Και να τους δώσω συγχαρητήρια για το πνεύμα συνεργασίας που είχαν στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Γνωρίζαμε ότι ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι εξ αρχής, απέναντι σε μια πολύ ποιοτική και πολύ έμπειρη ομάδα όπως είναι ο Ηρόδοτος. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα δεν κάναμε τίποτα σωστά στο γήπεδο. Δώσαμε το δικαίωμα στον αντίπαλο από την αρχή να μας απειλεί. Δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε την μπάλα στα πόδια. Γενικότερα η ανασταλτική μας λειτουργία δεν ήταν αυτή που πρέπει και αυτή που δουλέψαμε για να βγάλουμε σήμερα. Εντάξει, αυτό που με ενόχλησε περισσότερο στο σημερινό παιχνίδι είναι η νοοτροπία μας μετά το 2-0. Φάνηκε ότι παρατήσαμε το παιχνίδι και αυτό δεν είναι σωστή νοοτροπία για μια ομάδα η οποία έχει δείξει τουλάχιστον μέχρι τώρα ότι παλεύει όλα τα παιχνίδια μέχρι το τέλος.